Έτσι είναι και στην κανονική Moto3 και παίζει πολύ σε Slipstream και ποιος έφαγε λιγότερες βραστές πατάτες το προηγούμενο βράδυ. Καλώς ορίσατε σε ακόμα ένα βιντεάκι MotoGP. Στο σημερινό βιντεάκι οδηγάμε στο Μπρουνό την ομάδα Ducatim με τον αριθμό, με τον οδηγό Alex με το νούμερο 89 και προσπαθούμε να σπάσουμε το χρόνο 2,08 δευτερόλεπτα που είναι πάνω δεξιά για να μας δώσει 3 data packs τα οποία εμένα μου είναι άχρηστα γιατί η μηχανή μου είναι μαξαρισμένη, οπότε το παίζω απλά για να το παίξω μόνο για τους πόντους, δεν ξέρω μάλλον. Φαντάζομαι λογικά στον πρώτο γύρο θα το έχω βγάλει μετά το Flying Lab αυτό που κάναμε. Θα είχε βγει γιατί στο προηγούμενο βιντεάκι που κάναμε παίξαμε τον Μπρουνό και την θυμάμαι λίγο την πίστα. Δεν είναι κάτι ιδιαίτερη. Και ειδικά δεν έχεις άλλους μπροστά σου να σε ενοχλούν και να σου χαλάνε τη ροή. Παρατηρώ ότι αν τσιμπάω λίγο παραπάνω το φρένο, μάλλον αν πατάω. Επειδή όπως σας είχα ξαναπεί αυτό έχει φρένα τα οποία μπορείς να επιλέξεις να πατάς άλλο κουμπί το μπροστινό, άλλο κουμπί το πισινό. Μόλις πατάω το πισινό πρώτα ξεκινάει και κάνει μια ψιλοκολλιά. Πετάει λίγο κόλλο η μηχανή, να το πούμε έτσι, τσιβρώμικα. Μεγάλη ευθεία, έχουμε μια αριστερή και μια δεξιά και πιάσαμε το χρόνο. Ωχ, σύντομα το πιάσω. Έτσι, άμα το δικάμε έτσι, σίγουρα δεν πιάσω το χρόνο. Ένα 58-59, ναι, θέλω 8 δευτερόλεπτα για να φτάσω εκεί. Ωραία, φίλε, θα είναι πολύ πιο δύσκολο από ό,τι φαίνεται. Ωραία, γαμώ το για λίγο. Πάμε πιο σοβαρά τώρα. Συγχωρέστε με αν δεν θα μιλάω πολύ. Συγκεντρωθούμε λίγο να πούμε ότι το πετυχαίνουμε. Ωραία, πιστεύω τα έχουμε καλά, τα έχουμε πάει καλά μέχρι τώρα. Εδώ μας ξέφυγε λίγο. Ωραία. Είμαστε στα μισά της πίστας. Δύο τελευταίες στροφές για άλλη μια φορά. Να σπάσουμε το χρόνο. Πρέπει να νωρίς. Ανώτερα σε σχέση με πριν η στροφή. Το πρώτο ή δεύτερο ήταν GTP. Και ναι λοιπόν, το περάσαμε. Πήραμε 3 data pack τα οποία μπορούμε να τα πετάξουμε στο κοινό. Λοιπόν, μας θέλω συγκεντρωμένους ώστε από το πρώτο γύρο, τώρα το Flying Lap δηλαδή, μετά το πρώτο γύρο, να πιάσουμε επί τόπου το pole position ή την pole position όπως θέλετε. Πάμε. Νωρίς μου βγήκατε πουλάκια μου.
Ωραία, εντάξει. Δεν ήταν υπερβολικά άσχημα. Μας ακολουθάει και ένας. Για να δούμε τι θα κάνουμε. Χριστέ και Παναγία, πώς μπήκα και βγήκα από τη στροφή αυτή. Τι θα κάνεις, δεν με φτάνεις. Α, δεν θέλω να με ακουμπάς. Είπα, δεν θέλω να με ακουμπάς. Θες να μπεις μπροστά, μπες μπροστά. Αλλά πόσο θα κάτσεις. Αυτό ακριβώς. Σαν να μου θυμίζει κάτι αυτή η πίστα, δεν θυμάμαι ότι την έχω ξαναπαίξει. Αλλά θυμάμαι ότι αυτή η στροφή ήταν πολύ περίεργη. Από ό,τι φαίνεται θα πάρουμε την pole position από τον κύριο Φενάτη εδώ πέρα μπροστά. Ή φαντάσου για να οδηγάει Φενάτη, γιατί πως θα οδηγάνε οι άλλοι. 2 λεπτά άρεσε. Μεγάλη πίστα για αυτή. Να μπεις είναι 6 χιλιόμετρα. Και τι κάναμε. First position, οπα. Ναι, λοιπόν, θα μπω στα pitch τώρα, δεν έχει σημασία. Μπαίνουμε pitch. Οπότε ερχόμαστε κλασικά εδώ πέρα, όπως κάναμε και στο προηγούμενο. Ερχόμαστε F4, skip time. 4/4. Θα ξαναπέσουμε πιθανά 10. Είναι η κλασική 4 που με περνάνε, η κλασική 5 που με περνάνε. Δεν πειράζει, θα το αφήσουμε έτσι για να έχει suspense. Yes. Πέμπτος λοιπόν, το νούμερο 85. Ας προσπαθήσουμε στο πράσινο. Ω! Το νούμερο που είμαι προσπαθήσουμε στο πράσινο, είχα κλειστό τελείως τον γκάζι. Και με περάσανε 10 άτομα. Όχι ρε φίλε, έλα ρε Μπαστιανίνη. Άσε με να βγω μπροστά. Σ' αγαπάω. Όπα ένας χαμός, όπα ένας χαμός, θα φύγουν όλοι μπροστά. Όχι μην πέσεις τώρα. Το τρενάκι που λέγαμε στο προηγούμενο βίντεο, έτσι είναι και στην κανονική Moto3. Και παίζει πολύ slipstream και ποιος έφαγε λιγότερες βραστές πατάτες το προηγούμενο βράδυ. Εγώ δεν έφαγα, έχω χτυψει ένα γυράκι. Γι' αυτό και βλέπετε και με φτάνω σιγά σιγά. Αλλά η τεχνική... Η τεχνική είναι καλύτερη, ανώτερη, οπότε το γυράκι μέτρησε. Η τεχνική εδώ μου ξέφυγε λίγο. Λίγο γκαζονάκι. Φύγε ρε πουστή. Κλωτσιά. Fatality. Δεν έρχεσαι. Έχεις την ιστορική γραμμή και νομίζω θα κάνεις ό,τι θέλεις, ε. Δεν πέφτουμε. Δεν πέσαμε, μας πέρασαν 3. Έλα τα κολοκατέμ σας. Το κατέ έμα. Δεν θα τους προλάβω, με τίποτα. Δεν πειράζει όμως. Καλός τρόπος για να μάθουμε να οδηγάμε και να μην έχουμε συνέχεια... Μα δες εδώ. Όχι, δεν τον έκανα ρίσσα τον αγώνα, δεν τον έκανα. Θα παλέψουμε μέχρι τέλος. Πάρτα μου, νόπανο χανίκα. Φύγε.
Δεν γίνεται, εντάξει, με το μηχανάκι είναι πιο γρήγορο. Δηλαδή ό,τι και να κάνω, πραγματικά θες τον επάντα, μην φτάνει. Η θέση ήταν 8η-9η. Δυστυχώς. Θα τα ρίξω μαλάκας. Έπεσε και αυτός βέβαια, αλλά... Εδώ φταίω εγώ τώρα, πάτησα πιο πολύ μπροστινό. Μπράβο Μάικ. Κόψε δρόμο τα σαμαράκια. Και λοιπόν για μένα είναι η ένατη θέση σε αυτό το match. Οπότε να θυμόμαστε να δίνουμε βάση περισσότερο στο qualifying. Όσο πιο ψηλά, τόσο πιο καλά. Βάλτε τα δάχτυλα σου αυτά, ξέρεις πού να τα βάλεις. Κέντ, κολόπεδο. Αλλά πάλι με μπροστά. Τσουζί, τσουζί. Όχι, όχι. Fair play. Μπράβο, μπράβο, Κέντ. Μπράβο. Πολύ καλός παίκτης. Τι χειροκροτάς, ρε. Πέταξε το κράνος στα μούτρα. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει πια. Δεν πειράζει. Τα μάτια τρεβόρ είναι ακόμα εδώ. Πόσο, τόσο λίγο, τόσο λίγο. Ήτανε 9η-1η θέση. Λίγο. Λοιπόν, με αυτή τη φωτογραφία λοιπόν θα κλείσουμε φίλοι μου σήμερα. Ευχαριστώ πολύ που είδατε για αυτόν τον αγώνα MotoGP. Δεν ήτανε ό,τι καλύτερο. Ήτανε κάτι όμως. 1η θέση δεν λέει. Οπότε περισσότερη βάση στα qualifying. Λοιπόν. Thank you very much. Τα λέμε σύντομα. Γεια χαρά. You're getting really close now. Russell is trying to force him into a mistake. Come on, you can do it. Of course I can do it.